Δημοκρατία, η παρθενική εμφάνιση της κυρίας Τσαμπή Κασιατρίδη. Έχετε 9 λεπτά χρόνο από του βήματος. Καλή επιτυχία. Καλώς ορίσατε. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επειδή είναι η πρώτη μου ομιλία στη Βουλή ως βουλευτής Δωδεκανήσου, θα ήθελα πρώτα από το βήμα αυτό να ευχαριστήσω τις συμπατριώτες και τους συμπατριώτες μου για την τιμή που μου έδειξαν και με έστειλαν ως νέο άνθρωπο να εκπροσωπήσω το νομό μου μέσα από το ναό της Δημοκρατίας στο Κοινοβούλιο. Θα ήθελα ακόμη να τους διαβεβαιώσω ότι θα κάνω ό,τι είναι δυνατόν για να τιμήσω την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν και ακόμη περισσότερο να ανταποκριθώ στις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε όλοι εμείς οι νησιώτες που ζούμε στα κριτικά Δωδεκάνησα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητούμε σήμερα την κύρωση του απολογισμού και του ισολογισμού του κράτους για το οικονομικό έτος του 2007. Ουσιαστικά, μιλάμε για τον τρίτο χρόνο εφαρμογής της οικονομικής πολιτικής της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Η πολιτική αυτή ήταν απαραίτητη διότι οι στρεβλώσεις στην οικονομία μας ήταν και παραμένουν ακόμα και μέχρι σήμερα ισχυρές. Για την αντιμετώπιση αυτών των στρεβλώσεων εφαρμόσαμε συγκεκριμένη στρατηγική και ένα μείγμα μέτρων τα οποία εξηγίαναν σε μεγάλο βαθμό τα οικονομικά μας. Φυσικά, αυτό δεν σημαίνει ότι λύθηκαν όλα τα προβλήματα. Έγιναν όμως σημαντικά βήματα, ενώ θα μπορούσαμε σε κάποιες περιπτώσεις να είχαμε προχωρήσει πιο γρήγορα και πιο αποφασιστικά. Σε κάθε περίπτωση όμως εκτιμώ ότι ήμασταν συνεπείς στις δεσμεύσεις μας απέναντι στον ελληνικό λαό. Ο προϋπολογισμός του 2007, μαζί με τον απολογισμό και τον ισολογισμό του οικονομικού έτους 2007 που συζητάμε σήμερα, καταδεικνύουν μεταξύ άλλων, σύμφωνα με τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τα εξής. Οι επενδύσεις ενισχύθηκαν στο 25,7% του ΑΕΠ το 2007 από 24,4% το 2004. Η ανεργία μειώθηκε στο 8,3% το 2007 από το 10,5% το 2004, το οποίο ήταν χρονιά διεξαγωγής των Ολυμπιακών Αγώνων. Οι κοινωνικές μεταβιβάσεις ενισχύθηκαν στο 17,2% του ΑΕΠ το 2007 από 15,5% του ΑΕΠ το 2004. Ο ρυθμός ανάπτυξης της οικονομίας μας παρέμεινε μεταξύ των υψηλότερων της ευρωπαϊκής ζώνης. Και όλα αυτά με μια πολιτική η οποία είχε σαφές κοινωνικό πρόσωπο και έδωσε λύσεις σε συνανθρώπους μας οι οποίοι πραγματικά είχαν ανάγκη. Συνοπτικά μόνο θα αναφέρω τα ακόλουθα. Το ΕΚΑΣ, το οποίο διπλασιάστηκε σταδιακά σε 450.000 συνταξιούχους και από 111 ευρώ το 2003 έφτασε σε 230 ευρώ από 1η Πρώτου του 2008. Διπλασιάστηκε η σύνταξη του ΟΓΑ σε 800.000 συνταξιούχους, από 170 ευρώ το 2003 σε 330 ευρώ. Αυξήθηκε το επίδομα ανεργίας από 311 ευρώ το 2003 σε 367 ευρώ το 2007. Ενισχύθηκαν οι συνταξιούχοι με την κατάργηση των εισφορών υπέρ του ΛΑΦΚΑ. Ρυθμίστηκαν οι οφειλές σε 240.000 αγρότες του ΟΓΑ. Αυξήθηκε το οικογενειακό επίδομα του ΟΑΕΔ. Προωθήσαμε σημαντικές φοροαπαλλαγές, οι οποίες ανακούφισαν σημαντικά τη μέση ελληνική οικογένεια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχω γεννηθεί και ζω σε έναν ακριτικό πολυνησιακό νομό. Θα ήθελα να τονίσω ακόμη ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και για το 2007 είχε τιμήσει τις δεσμεύσεις της για μια ουσιαστική περιφερειακή ανάπτυξη. Ενδεικτικά, και εδώ θα αναφέρω ότι κατά το 2007 είχε προβλεφθεί και είχαμε πετύχει αύξηση της συνολικής απορροφητικότητας του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης στο 50% από 21%, το οποίο ολοκληρώθηκε το 2009 με αξιοποίηση όλων των πόρων στο 100%. Αύξηση των κονδυλίων του Υπουργείου Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής κατά 8,3% για την αντιμετώπιση δαπανών για τις άγονες γραμμές. Επίσης, αύξηση των δαπανών του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων, 14,3% για το Υπουργείο Αιγαίου, 29,7% για το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και 15,5% για τις περιφέρειες. Ειδικότερα, σε ό,τι αφορά το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, προβλεπόντως στον προϋπολογισμό η χρηματοδότηση έργων για την περιφερειακή ανάπτυξη, με προτεραιότητα στις νησιωτικές και ορεινές περιοχές. Παράλληλα, πήραμε σημαντικά μέτρα, όπως η καθιέρωση της δωρεάν μετακίνησης των κατοίκων των μικρών και απομακρυσμένων νησιών,
η αναθεώρηση του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης για παρεμβάσεις στα μικρά νησιά και το νέο καθεστώς ανάθεσης δημόσιας υπηρεσίας για τις άγονες γραμμές. Μόνο στην περιφέρεια Νοτίου Αιγαίου υλοποιήθηκαν 709 έργα και δράσεις μέσω του Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος Νοτίου Αιγαίου, το οποίο ολοκληρώθηκε με επιτυχία τον Ιούνιο του 2009. Όλα αυτά τα μέτρα οδήγησαν σε ουσιαστική ανάπτυξη τα νησιά του Αιγαίου, δίνοντας διέξοδο σε πολλά και χρονίζοντα προβλήματα. Βέβαια, μένουν να γίνουν πολλά ακόμη. Με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έγιναν ουσιώδεις παρεμβάσεις και δόθηκαν λύσεις. Όμως, παραλήψεις και λάθη 20 και πλέον χρόνων δεν μπορούσαν να λυθούν στο βαθμό που θα θέλαμε αυτά τα 5,5 χρόνια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι δεδομένο ότι ψηφίζουμε την κύρωση του απολογισμού και του ισολογισμού του κράτους για το οικονομικό έτος του 2007. Γιατί, παρά τις όποιες αποκλίσεις, το 2007 ήταν ένα έτος κατά το οποίο προωθήθηκε περαιτέρω η δημοσιονομική εξυγίανση και η διαφάνεια, η κοινωνική συνοχή και η οικονομική σταθερότητα. Σήμερα, υπό συνθήκες οξύτατης οικονομικής κρίσης, η νέα κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ δείχνει να καταφεύγει για ακόμα μία φορά σε δημιουργική λογιστική και να εμφανίσει το έλλειμμα υπέρογκο. Καταφεύγει σε δημιουργική λογιστική για να βρει το απαραίτητο άλοθη και να μην είναι συνεπής απέναντι στους πολίτες. Προχώρησε ήδη η κυβέρνηση σε επιλογές που μόνο ανησυχία μπορούν να προκαλέσουν και ειδικά σε εμάς, τους νησιώτες, που βλέπουμε τα αρμόδια υπουργεία να μην έχουν τον ελάχιστο προγραμματισμό και συντονισμό για την αντιμετώπιση των στοιχειωδών αναγκών μας. Ήδη η κατάργηση του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής δημιουργεί έντονους κραδασμούς στην ακτοπλοεία ειδικότερα και στις μεταφορές γενικότερα. Σημαντικές για την επιβίωση των νησιωτών άγονες γραμμές είναι αυτή τη στιγμή μετέωρες. Ήδη βλέπουμε τα πρώτα απογοητευτικά αποτελέσματα της ασυνοησίας των αρμόδιων Υπουργείων. 0 προγραμματισμός, μόνο άφθονα και δηλώσεις σχεδίων για χρηματοδότηση νεότευτων πλοίων μέσω του ΕΣΠΑ, τα οποία θα παραδοθούν στα επόμενα 5 χρόνια. Η δίθεν προετοιμασία και ετοιμότητα να κυβερνήσετε καταραίει λίγες μόνο ημέρες μετά τις εκλογές. Είστε μια κυβέρνηση που 1,5 μήνα μετά τις εκλογές δεν έχετε ορίσει ακόμη γενικούς γραμματείς στις περιφέρειες, με αποτέλεσμα μεγάλα αναπτυξιακά προγράμματα από εθνικούς και συγχρηματοδοτούμενους πόρους να μην προχωρούν. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση προσπάθησε και έκανε τομές για την προώθηση μιας ουσιαστικής περιφερειακής ανάπτυξης. Δουλέψαμε εντατικά για να εξουδετερωθούν οι ενδοπεριφερειακές ανισότητες, να ενισχυθούν οι προβληματικές περιοχές, να ενισχυθούν τα απομακρυσμένα νησιά. Είναι ζήτημα ζωής για όλους τους νησιώτες, για όλες τις νέες και τους νέους που αγαπάμε τα νησιά μας, να συνεχιστεί και να βελτιωθεί η πολιτική που ακολουθήσαμε. Γιατί εμείς οι νησιώτες θέλουμε και απαιτούμε να έχουμε τις δυνατότητες και τις προϋποθέσεις για να παραμείνουμε και να δημιουργήσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για εμάς και για τα νησιά μας. Η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ αρκείται προς το παρόν σε δηλώσεις για επικοινωνιακή κατανάλωση. Δείχνει έτσι η κυβέρνηση ότι αγνοεί ή δεν κατανοεί το άρθρο 101, παράγραφος 4 του Συντάγματος για την νησιωτικότητα. Δεν πειράζει. Θα είμαστε εμείς εδώ και στην επικείμενη συζήτηση για τον προϋπολογισμό, αλλά και σε κάθε νομοσχέδιο της κυβέρνησης, όχι μόνο για να τη θυμίζουμε, αλλά και για να τη διεκδικούμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια, κυρία Μίκα, από τη Ρόδο. Πρώτο-τελευταίος ομιλητής, ο κύριος Αντωνακόπουλος Παναγιώτης από το ΠΑΣΟΚ, από τον Νομό Ηλίας.